Λοιπόν, νεότερα στοιχεία. Η οριοθέτηση του μοναστηριού έγινε με βάση την εργασία της Τρικάλη Μαρίας. Νεότερα στοιχεία όμως που βρήκα πριν από λίγο δείχνουν ότι και μέσα σε αυτό το κτίσμα που είναι μετά το παρκάκι που υπάρχει στην οδό Θεσσαλονίκης, και εδώ μέσα υπήρχαν υπολείμματα από τον Άγιο Παύλο των Σερβιτών. Τώρα, αυτό είναι ένα νεοκλασικό κτίσμα, πετρόχτιστο και αυτό, όπως σας είπα, που πήγαν οι πέτρες του ναού, δίπλα στο άλλο παραδοσιακό αρχοντικό που θα μιλήσουμε γι' αυτό σε λίγο, στην οδό Θεσσαλονίκης 11 που είναι. Αυτό είναι από ό,τι βλέπω από την οριοθέτηση και τις φωτογραφίες που σας δίνω από το Google Maps, από την οδό Θεσσαλονίκης 6 σύμφωνα με τον αριθμό που υπάρχει έξω από το κτίριο, και το Google Maps μας το δίνει Θεσσαλονίκης 8 και Θεσσαλονίκης 9. Τώρα αυτό το κτίριο είχε φτιαχτεί για να γίνει ξενοδοχείο, boutique hotel, δεν τελεσφόρησε. Το βλέπουμε είναι ημιτελές. Αγοράστηκε από την κυρία Λιριντζάκη για να το δωρήσει και να γίνει οδείο. Το θέμα είναι ότι αυτή την είδηση τη βρήκα μόλις τώρα, αλλά ήταν 3 χρόνια πριν. Σήμερα που ανέβηκα μέχρι επάνω, είναι σε αυτή την κατάσταση που βλέπετε και στις φωτογραφίες και μοιάζει ερειπωμένο. Δεν γίνονται κάποιες εργασίες εκεί πέρα και δεν φαίνεται να έχουν γίνει.